Βρισκόμαστε στο Λιθαίο ποταμό στα Τρίκαλα, όπου γίνεται μια εκδήλωση του Σκέτκε Σύλλογος Εικαστικών Καλλιτεχνών Κεντρικής Ελλάδας. Μια πολύ ωραία εκδήλωση. Ο κάθε καλλιτέχνης έχει τα έργα του, τα οποία τα δείχνει στον κόσμο. Έρχεται κόσμος όλη την ημέρα και παρακολουθεί τα έργα των καλλιτεχνών. Μια ωραία εκδήλωση με το ωραίο θόρυβο του ποταμιού. Η Αθηνά Τρέντλα γράφει, οι συνάδελφοι είναι πολλοί στην έδρα τους, άλλοι κάνουν βόλτα. Ένα πολύ ωραίο μέρος. Έξω αριστερά οι φανοστάτες λείπουνε που κρεμάσανε τα κεφάλια του Άρη Βελουχέτου και του Πρωτοπαλίκαρου. Δεξιά πάνω από τη γέφυρα είναι τα Μανάβικα, μια ωραία περιοχή με ταβέρνες. Μια ωραία περιοχή. Ένας καλλιτέχνης σε περισυλλογή από το Σκέτκε. Εδώ και θα σας δείξω και τα έργα όλων των καλλιτεχνών σιγά σιγά. Τρίκαλα, Σάββατο πρωί, ο ήλιος έφυγε με νέα γεγονότα. Πάμε για δημοψήφισμα. Η τέχνη, το δημοψήφισμα, όλα μαζί. Καλημέρα από τις όχθες του ποταμού. Ο Στέλιος μου έφερε αυτό το ψαράκι. Ο Στέλιος, το ξεχνάω το παρανόματο, ο Στέλιος. Αυτά από το Λιθαίο ποταμό. Είναι παραπόταμος του Ποινιού ποταμού. Οι σημαίες κόκκινες, κίτρινες και γεμάτο πλατάνια. Τα περιστέρια του Νεοφώτης του Βασίλη. Αυτά, καλημέρα.